Είναι ο Μπομπ και η γιαγιά του. Αχ, το σπίτι της γιαγιάς μου. Αχ, τι να κάνει αυτή η γιαγιά μου. Να περάσω από εκεί να πάρω μερικά λεφτά. Αλλά θα μου δώσει κουλουράκι, τα βιβλία και μπουφάν. Όλα αυτά είναι για το Μπούτσο. Άντε θα πάω. Γεια σου παιδί μου. Έλα στην αγκαλιά μου. Γεια σου γεια. Έλα κάτσε να σου δώσω να φας. Ορίστε τα μπισκοτάκια. Φάε παιδί μου, φάε. Ευχαριστώ γεια. Θα πάρω ένα. Μόνο το ρωτώ. Είναι μαλακίες εντελώς. Είναι και το Μπούτσο εντελώς. Δεν θα σου δώσω λεφτά. Εντάξει, συγγνώμη, δεν είναι για το Μπούτσο. Τ' αρέσει το παγωτάκι. Το έχω από το 2001. Για το 2001 είσαι ηλίθια εντελώς, θα με πεθάνεις, θα πάρω τίποτα. Κοκκού. Όχι, άνοιξα τη δουλειά, πρέπει να φύγω. Θα σε πάω εγώ παιδί μου, ήταν το κινητάκι μου. Ευχαριστώ γεια. Παιδί μου, έλα σου δώσω ένα φιλάκι. Οκ. Ευχαριστώ γεια. Το μαλάκα. Παιδιά, τι κάνετε, καλά είστε? Πώς είσαι έτσι ρε κακοφύρι? Η γιαγιά σου πάλι σε μίλησε. Είσαι μαλάκας εντελώς που σε φυλάει η γιαγιά σου, εντελώς. Μαλάκα σε φυλάει η γιαγιά σου. Τι αυτό σαν πουτσα είναι. Παιδιά, κραγιόν είναι. Φταίει το κραγιόν της γιαγιάς είναι από το 2005. Μου φαίνεται. Είσαι μαλάκας ρε, είσαι μαλάκας. Σε φυλάει η γιαγιά σου.